Καλησπέρα. Τι θα γίνει με αυτόν τον χειμώνα φέτος, μπορείτε να μου πείτε? Καλά πάει, Κάτσε, σκέφτηκα κάτι να εξιστορήσω. 2 μέρες τώρα βασανίζομαι για τον τίτλο του. Καμένα οπίστια θα είναι οι λευγές ταχυτήτων. Εδώ στο νομό Χανίων και στη νότια περιοχή του, εμείς είμαστε πίσω από τα βουνά. Όχι πως είμαστε αποκομμένοι από τον άλλο κόσμο, απλώς δεν έχουμε την έφορη γη που έχει η Βόρεια Κρήτη, τον πληθυσμό που έχει η Βόρεια Κρήτη, τη δραστηριότητα όσον αφορά την ανάπτυξη. Τα οικονομικά της Βόρειας Κρήτης δεν τα έχουμε, όλα είναι στη Βόρεια Κρήτη. Τα νότια είναι πιο φτωχικά και πιο χαλαρά. Τα έργα που μπορεί να δει ένας τοπικός άνθρωπος είναι σε μικρής κλίμακας. Άντε να δει μια ανέγερση οικοδομής 2όροφης, άντε 3όροφης, κάνα δρόμο αν φτιαχτεί. Και μέχρι εκεί. Όλα τα μεγάλα έργα λοιπόν γίνονται στην Κρήτη. Εκεί πέφτει όλο το χρήμα, στη Βόρεια Κρήτη. Και εδώ στο νότο μου είχε τύχει να συμμετάσχω σε 1-2 έτσι κάπως μεγάλα έργα λόγω της άδειας οδήγησης που είχα. Ήταν ένα αντιπλημμυρικό έργο στην πρωτεύουσα μεγάλο που κράτησε κανένα μήνα, αλλά εντάξει, δεν σου προκαλούσε δέος. Και το άλλο μεγάλο ήταν όταν φτιαχνόταν, μα μιλάμε τώρα για πολλά χρόνια πίσω, η κεραία κινητής τηλεφωνίας, και είχα λάβει μέρος και σε αυτό το έργο και θυμάμαι ένα λάκκο τεράστιο 5x5 και κάπου 5 μέτρα στο βάθος και κουβαλούσαμε εκεί συνέχεια μπετό όλη μέρα από το πρωί ως το βράδυ, μπετό για να τον γεμίσω και μέχρι εκεί. Αυτή την εξιστόρηση που θυμήθηκα τώρα θέλω να την γράψω σε βίντεο και να σας την παρουσιάσω, γιατί μου δόθηκε η αφορμή να συμμετάχω σε ένα μεγάλο έργο στη Βόρεια Κρήτη που μου προκάλεσε δέος, έτσι. Είναι ωραία εμπειρία, αξέχαστη ιστορία, γι' αυτό θα σας τη διηγηθώ. Μια ωραία πρωινή λοιπόν, δεν θυμάμαι τώρα ποια μέρα της εβδομάδας ήταν, ας πούμε, αν ήταν Δευτέρα, με παίρνει τηλέφωνο ο εργοδότης και μου λέει θα έρθεις να δουλέψουμε την Τετάρτη, να ρίξαμε μπετό. Ή μπορεί να ήταν Πέμπτη και να με ενημέρωσε για το Σάββατο. Μα ήταν το χρήμα το κυνηγούσα πάντα μου και είπα πάμε τέλος πάντων στο Λατομείο και φεύγουμε στην οδεία 3 αυτοκινούμενες βαρέλες μπετονιέρες, 3 αυτοκινούμενες μπετονιέρες, τετράξονες δεκάρες. Και φεύγουμε και πάμε στο Λατζιμά, λίγο έξω από το Ρέθυμνο. Εκεί κοντά είναι Κρέτα Φάρμ, για ποιος δεν ξέρει, έτσι προσπαθώ να σας κατατοπίσω. Είναι εκεί ένα μίξερ σκυροδέματος. Φεύγουμε λοιπόν 6 ώρα από το Σφακιά, φτάνουμε κατά τις 8 παρά 10, ήταν 8 και 10, δεν θυμάμαι, 8 η ώρα πάντως, στο μίξερ για να φορτώσουμε. Παίρνουμε σειρά, φορτώνουμε ένας και είμαστε έτοιμοι για να φύγουμε. Οι συνάδελφοι της επιχείρησης είχαν φύγει, αυτοί είχαν φορτώσει πριν από εμάς, πριν από τις 8 και ήταν στη διαδρομή. Θα σας ενημερώσω μόνο λέγοντας ότι αυτή η οικοδομή χρειάστηκε να είναι 8 αυτοκινούμενες μπετονιέρες από τον ιδιοκτήτη Ρεθύμνου και 3 εμείς 11. 11 αυτοκίνητα θα κουβαλάμε μπετόν. Λοιπόν, πού θα πάμε? Στο Γερακάρι. Εγώ δεν ήξερα πού θα πάμε. Δεν ήξερα τη διαδρομή. Ξεκινούμε τα 3 αυτοκίνητα, μπροστά οι κατεχάριδες και πίσω.
Πάμε λοιπόν τσούκο σιγά σιγά για να πάμε στο Γερακάρι. Άσε λοιπόν, είναι μια ανηφόρα, παιδιά, μεγάλη, τεράστια ανηφόρα στο χιτά του Ρεθύμνου. Και από λάθος χειρισμό δεν βγήκε το αυτοκίνητο με τη σωστή ταχύτητα, έβγαινα σιγά σιγά τσούκου. Απογοητεύτηκα μέχρι να την βγάλω αυτή την ανηφόρα. Με τα πολλά φτάσαμε στο Γερακάρι. Τι έργο γινόταν λοιπόν στο Γερακάρι. Ήταν τότε η εποχή που είχαν αποφασίσει να αναστηλώσουν το γεροκομείο στο Γερακάρι. Είναι πολλά χρόνια πίσω, δεν θυμάμαι πώς. Στην πορεία λοιπόν της διαδρομής, να μην ξεχάσω να το πω και αυτό, οι 8 συνάδελφοι που είχαν φορτώσει πρώτα από εμάς, τους έβλεπαμε εμείς στην επιστροφή. Εκεί ζήλεψα τα αυτοκίνητά τους. Ήταν τότε η εποχή που είχε βγάλει η Mercedes τα καινούργια αυτοκίνητα, τα Actros, ήταν κάτι αυτοκίνητα 400 ύπους. Και θα σας πω γιατί το επενσημένα. Είμαστε λοιπόν στο Γερακάρι, παίρνουν οι δύο πρώτοι τη σειρά και ξεφορτώνουν. Μέχρι να ξεφορτώσουν αυτοί, είχα χρόνο, κατέβηκα, βγήκα πάνω, έφτιαξα τον μπετόν γιατί είχε σφίξει, ήταν πολύ ωραίο το ταξίδι. Και επιπλέον χρόνο είχα για να δω όλη την κατασκευή από κάτω. Εμείς ήμασταν ψηλά, το έργο ήταν κάπως υπόγειο, περίπου 50 μέτρα βάθος, 60, δεν θυμάμαι, κάπου εκεί. Ας υποθέσουμε ότι ήταν μια τριόροφη οικοδομή ή διόροφη, και η διόροφη να ήταν, είχε τα υπόγειά της και άλλο ένα όροφο κάτω για τα θεμέλια, τεράστια οικοδομή. Και ήταν όλο ξεπαζωμένο σαν ένα μικρό λεκανοπέδιο και ήταν τυχεία από τη μια πλευρά, τυχεία από την άλλη. Κάτι τεράστια πέδιλα, μπορεί το κάθε πέδιλο της θεμελίωσης να βάσε και 3 αυτοκίνητα μπετόν. Ξεφορτώσαμε λοιπόν το πρώτο δρομολόγιο. Αυτό ήταν το μεγάλο έργο που μου προκάλεσε, πρώτη εικόνα που μου προκάλεσε δέος, ένα τεράστιο έργο. Τελειώνει το πρώτο δρομολόγιο, παίρνουμε το δρόμο της επιστροφής. Παίρνουμε λοιπόν το δρόμο της επιστροφής, ξαναγυρνάμε στο Λατζιμά, φορτώνουμε για το δεύτερο δρομολόγιο και ξανά όταν είμαστε τώρα στην ανηφόρα του χιτά του Ρεθύμνου, να δω από πίσω μου ένα άκτρος. Η δεύτερη φορά που το ζήλεψα. Έβγαινα εγώ με τρίτη σιγά σιγά το αυτοκίνητο, μια μαν με 25 χιλιόμετρα, λίγο λιγότερα από 25 χιλιόμετρα, και μου έκανε προσπέραση το άκτρος με στις 400 ύπους, αυτός έβγαινα πάνω με 40 χιλιόμετρα. Και έτσι με έμεινα με ανοιχτό το στόμα. Λοιπόν, ναι, έτσι είχαν. Εμείς κάναμε 2 δρομολόγια και αυτοί κάνανε 3. Πάει και το δεύτερο δρομολόγιο, τελειώνει και το δεύτερο δρομολόγιο, πάμε στο τρίτο δρομολόγιο, τελειώνει και το τρίτο δρομολόγιο, κάνουμε και το τέταρτο δρομολόγιο. Λοιπόν, συνολικά κάναμε εμείς 4 δρομολόγια. Αυτοί μπορεί να κάνανε οι συνάδελφοι οι 8, οι προηγούμενοι 5 και 6 κάποιοι από αυτούς. Γιατί μεγάλο έργο. Μεγάλο έργο. Ρίξαμε περίπου εκείνη την ημέρα 600 κυβικά μπετόν. Ήμουν τυχερός που συμμετείχα για να δω το μέγεθος ενός μεγάλου έργου. Αυτά είναι τυχεροί μόνο όσοι ζουν στη Βόρεια Κρήτη. Τα βλέπουν αυτά. Οι ώρες, και γιατί ανέφερα καμένο κάθισμα, καμένα οπίστια ή λευγέ ταχυτήτων. Η τέταρτη διαδρομή ολοκληρώθηκε στο Γερακάρι και ήταν περίπου 11 η ώρα. 11 η ώρα παίρνουμε το δρόμο της επιστροφής. Ήταν, θυμάμαι, διαδρομή Γερακάρι, Σπήλη, Κοξαρέ, Μύρθιος, Σελιά, Ροδάκινα, Σφακιά. Μια η ώρα νομίζω κατεβήκαμε από το αυτοκίνητο. Τα διαλύματα, όπως καταλαβαίνετε, ήταν κάπου στο χωριό Βιράν Επισκοπή, νομίζω πως λεγόταν.
Σε κάθε διαδρομή σταματάγαμε και παίρναμε κάτι από εκεί από ένα μίνι μάρκετ, κάνα σάντουιτς, κάνα φρούτο, κάτι νερό για να τρώμε. Πραγματικά είχαν πάρει φωτιά τα οπίστια. Γιατί αυτά τα αυτοκίνητα δεν σου δίνουν περιθώριο ξεκούρασης. Το μπετόν είναι μπετόν, πρέπει να φτάσεις έγκαιρα στην ώρα του, εκεί που θα πέσει, να αδειάσει το αυτοκίνητο και να φύγει ξανά για το επόμενο δρομολόγιο. Πώς περνούσαν οι ώρες μου μέσα στο αυτοκίνητο. Είχα κάνει εξονυχιστικό έλεγχο του Λεβιέ των ταχυτήτων, η μόνη παρηγοριά ο Λεβιές. Κάποια στιγμή βαριέσαι και τη μουσική, δεν θες να ακούσεις ούτε μουσική ούτε τίποτα. Σε κουράζει λίγο ο θόρυβος αυτοκινήτου, ήταν παλιά τα αμάξια. Πόση ώρα θα ακούς μουσική? Θα ακούς μια ώρα, δύο, μετά δεν θες να ακούσεις τίποτα. Η παρηγοριά μου λοιπόν ήταν ο Λεβιές, κάπου τόσος. Πάνω και κάπου κάτω ήταν πιο στενός. Αυτός ο Λεβιές λοιπόν είχε κάποιοι έμπειροι οδηγοί το λένε over. Αυτός είναι υποπολαπλασιάζει, υποδιέρεση ταχύτητας είναι. Όταν ανεβάζεις μια ταχύτητα να μην βγει ολόκληρη ταχύτητα, να βγει η μισή στην επόμενη φάση. Και θυμάμαι, θα μου μείνει αξέχαστο, κάθε μια ώρα, δεν θυμάμαι, κάθε 3 ώρες, κάθε 2 ώρες, έπαιζα με το κουμπάκι. Τακ, και έκανε. Όταν του δίνεις εντολή του λεβιαδακιού αυτού, στον τερματισμό του ξεφυσάει, βγαίνει η πίεση από τον αέρα και κάνει τσουφ. Η καλύτερη παρηγοριά, ένας έξτρα θόρυβος που με αποσπά από τις ώρες της ρουτίνας. Πολύ ωραίο, θα το μείνει αξέχαστο. Ναι παιδιά, 11,5 ώρες, γιατί τα λέω αυτά, να έχουμε δουλέψει και έχουμε και μπροστά μας πολύ δρόμο ακόμα. Ωραία χρόνια, ωραίες εποχές. Ελπίζω να τα κατάφερα με το γύρισμα και αυτού του βίντεο, να σας αρέσει, και είμαι πάντα ελεύθερος και ανοιχτός για να απαντήσω σε σχόλια. Καληνύχτα.